Προσκλητήριο γάμου, σε φούξια και λευκές αποχρώσεις. Κατασκευασμένο από ποιοτικό χαρτί για προσκλητήρια, με ανάγλυφη, γκοφρέ επιφάνεια. Παραλληλόγραμμο σχήμα, με διαστάσεις 12x17 εκατοστά. Το εξωτερικό μέρος είναι σε φούξια απόχρωση, με διακριτική, vintage διακόσμηση. Το κείμενο θα εκτυπωθεί σε κάρτα, η οποία προσαρμόζεται εσωτερικά, και είναι από λευκό χαρτί, ίδιας ποιότητας. Η πρόσκληση κλείνει με εντυπωσιακό χάρτινο δαχτυλίδι, με εκτυπωμένη vintage διακόσμηση, σε φούξια και λευκές αποχρώσεις. Η πρόσκληση μπορεί να μοιραστεί στους καλεσμένους, χωρίς φάκελο, χέρι με χέρι. Αν όμως θέλετε να τη συνοδέψετε με φάκελο, υπάρχουν διαθέσιμοι φάκελοι σε λευκό χρώμα, από ποιοτικό χαρτί. Το συγκεκριμένο σχέδιο μπορείτε να ζητήσετε να κατασκευαστεί σε διαφορετική ποιότητα χαρτιού ή σε διαφορετικό χρωματισμό χαρτιού και διακόσμηση, έτσι ώστε να ταιριάζει με τη χρωματική παλέτα που έχετε επιλέξει για το γάμο σας. Επισκεφτείτε το site μας, προσκλητήριο e-shop.gr, για να δείτε αναλυτική παρουσίαση και τιμές.